Κύριε Καλεντερίδη, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Χατζηνικολάου, καλημέρα. Σήμερα υπάρχουν ορισμένα πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα δημοσιεύματα στον τουρκικό τύπο. Για παράδειγμα, βλέπω εδώ σε ένα μεγάλο τουρκικό site να λέει «Ο Ερντογάν γιόρτασε τη σφαγή των Τούρκων από την Ελλάδα». Ο πρόεδρος Ερντογάν, γράφει το τουρκικό site, έστειλε συγχαρητήριο μήνυμα στον κύριο Μητσοτάκη για την επέτειο της εξέγερσης της Πελοποννήσου, η οποία οδήγησε στην ανεξαρτησία της Ελλάδας από τους Οθωμανούς και στη σφαγή χιλιάδων Τούρκων. Ενώ ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών κύριος Δένδιας δήλωσε «Η Τουρκία άλλαξε απροσδόκητα». Άλλη εφημερίδα. Ο Ερντογάν, αντιπολιτευόμενη εφημερίδα. Ο Ερντογάν γιορτάζει για τη σφαγή των Τούρκων από την Ελλάδα. Η Σοτζού, τα σκανδαλώδη χρόνια πολλά της πρεσβείας στην Αθήνα. Τι γίνεται, τι ερμηνεία δίνεται σε αυτή την κίνηση? Το είπατε πριν από λίγο, αντιπολιτευτική, γιατί αυτά γίνονται. Δηλαδή και εμείς στέλνουμε στις 29 Οκτωβρίου, που είναι η μέρα ίδρυσης του τουρκικού κράτους, που ακολούθησε την Μικρασιατική καταστροφή, και εμείς στέλνουμε διπλωματικά συγχαρητήρια. Αυτό για είναι την εθνική τους εορτή. Βέβαια, είναι τυπική κίνηση. Είναι μια τυπική κίνηση, και ο κύριος Ερντογάν είχε στείλει και στην κυρία Σακελαροπούλου αντίστοιχο μήνυμα, νομίζω πριν 2 χρόνια. Εν πάση περιπτώσει, γεγονός είναι ότι υπάρχει, πέρα από αυτό το τυπικό και το διπλωματικό που έχει τη σημασία του και αυτό, υπάρχει μια κίνηση από πλευράς της Τουρκίας, μια τάση να επιστρέψει ή τέλος πάντων να ξαναστραφεί στο δυτικό στρατόπεδο. Και προϋπόθεση γι' αυτό, για να γίνει ομαλά αυτό και για να πετύχει μια σειρά από στόχους, όπως τα F-16, όπως τα 7 δισεκατομμύρια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, προϋπόθεση είναι να εξομαλύνει τις σχέσεις της με την Ελλάδα, έστω και παροδικά. Και νομίζω ότι αυτό κάνει η Τουρκία τώρα. Μεθοδεύει, όπως είπαμε, να παρουσιαστούν όλες αυτές τα χειροφιλήματα, οι φιλοφρονήσεις και η απουσία παραδιάσεων στο Αιγαίο να παρουσιαστούν στο Κογκρέσο ως αποδείξεις ότι η Τουρκία έχει αλλάξει. Με συγχωρείτε. Για να μπορέσει να δώσει τα επιχειρήματα και στην κυβέρνηση Biden και στον κύριο Μπλίνκεν να υπερκεράσει το εμπόδιο που λέγεται Μενέντες και Κογκρέσο. Το δεύτερο είναι, πριν από μια εβδομάδα είδαμε και τη Φιλανδία όμως να παίρνει πράσινο φως από την Άγκυρα για την είσοδό της στο ΝΑΤΟ. Φαίνεται ότι είναι μια γενικότερη... Βέβαια. Απλά να πω λίγο και κάτι άλλο. Ξέρετε, έγινε μια σύνοδος δωρητών στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τελικά εξασφαλίστηκαν 7 δισεκατομμύρια ευρώ. Δεν είναι μικρό ποσό. Η Ελλάδα για 2 δισεκατομμύρια υπέγραφε μνημόνια. Και εδώ οι δωρητές θα δώσουν στην Τουρκία 7 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι τεράστιο ποσό. Αυτά όμως για να γίνουν, για να πει ναι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, η οποία είχε επιβάλει κυρώσεις στην Τουρκία από τότε, νομίζω από το 16, από το 17, που έκανε η Τουρκία παράνομες γεωτρήσεις στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Άρα παρακάμφθηκαν και αυτές οι κυρώσεις, και για να παρακαμφθούν πρέπει και εμείς να συγκατανεύσουμε. Οπότε η Τουρκία έχει συγκεκριμένους στόχους. Το θέμα είναι ότι όταν σου κάνει... Επομένως λέτε ότι κάνει δηλώσεις και τηλεφωνήματα προς ο Τσαβούσογλου στο Δένδια και ο Ερντογάν στο Μητσοτάκη, αλλά το βλέμμα τους είναι στο Μενέντες. Και στο Μενέντες και στις Βρυξέλλες. Μάλιστα. Και είναι ένα θέμα το οποίο ασφαλώς, όταν γίνεται μια τέτοια, ας πούμε, επίθεση φιλίας, σε εισαγωγικά το φιλίας, ότι εσύ έχεις και λίγα περιθώρια να μην ανταποκριθείς, διότι όλοι θα δείξουν εσένα γιατί δεν ανταποκρίνεσαι. Απλώς, κύριε Χατζηνικολάου... Επομένως συμφωνείτε με τη δήλωση Δένδια που είπε ότι όταν μας ανοίγει μια τέτοια πόρτα η Τουρκία δεν μπορούμε να μην περάσουμε? Ναι, αλλά εδώ έγιναν και γιατί άλλα εγώ πράγματα. Εκεί έχω ερωτηματικά. Ακούστε, δηλαδή λέω, με συγχωρείτε κύριε Καλεντερίδη, να περάσουμε την πόρτα, αλλά αυτοί μέχρι προχθές μέτραγαν πόσα νησιά θα μας πάρουν. Και δεν τα έχουν πάρει πίσω όλα αυτά. Ακριβώς. Δηλαδή το Κάζος Μπέλι υπάρχει, η Γαλάζια Πατρίδα υπάρχει, το τουρκολιβικό μνημόνιο υπάρχει, και οι επιστολές των ΟΗΕ, με τις οποίες αμφισβητούν ευθέως την κυριαρχία στα νησιά, εφόσον είναι στρατιωτικοποιημένα, υπάρχουν. Εδώ λοιπόν να μην είμαστε αφελείς, και πιστεύω ότι δεν είναι αφελείς και στο Υπουργείο Εξωτερικών. Απλώς θέλω να πω από τη συχνότητά σας την δυσφορία που υπάρχει στη Λευκοσία, γιατί για άλλη μια φορά η Αθήνα
γυρνάει την πλάτη της στη Λευκοσία, και αναφέρομαι στην ανακοίνωση της υποστήριξης της υποψηφιότητας της Τουρκίας στη θέση του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, του IMO. Δηλαδή 4 χρόνια γενικός γραμματέας Τούρκος συν 4 που μπορεί να ζητήσει επανεκλογή. Και εδώ αυτό έγινε χωρίς διαβούλευση με τη Λευκοσία. Γίνεται δηλαδή σαν να βάζουμε την Τουρκία πρόεδρο στον οργανισμό καταπολέμησης των της παραβίασης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των γενοκτονιών, που δεν υπάρχει τέτοιος οργανισμός. Δηλαδή βάλαμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Τη χώρα που είναι ο διεθνής παραβάτης, πειρατής της θάλασσας, τη βάλαμε εμείς να είναι τοποτηρητής της ασφάλειας των θαλασσών στο ζήτημα της έρευνας και διάσωσης που μας αφορά. Και φυσικά στην Κύπρο, που η Τουρκία έχει ακόμα εμπάργκο στα λιμάνια της, δεν επιτρέπει τα κυπριακά πλοία να πλησιάσουν τα λιμάνια της. Αυτό έγινε χωρίς συνεννόηση με την Κύπρο και την εξέφρασαν σχεδόν ανοιχτά. Είχαμε και δημοσιεύματα του κυρίου Γιάννου Χαραλαμπίδη, ο οποίος έχει πηγές στο Προεδρικό Μέγαρο. Θέλω να πω ότι, εντάξει, δεν βλάπτει να είμαστε λίγο προσεκτικότεροι στη χάραξη της εξωτερικής μας πολιτικής. Άκουσα το πρωί τον κύριο Κερίδη να λέει ότι μπορεί επίσης όλο αυτό το ξαφνικό φλερτ και η προσπάθεια αναθέρμανσης των σχέσεων της Άγκυρας με την Δύση, που περνά και μέσα από την Ελλάδα, μπορεί να είναι το προκάλημα καπνού εν ώψη νοθείας του Ερντογάν στις τουρκικές εκλογές. Μάλιστα ο κύριος Κερίδης είπε ότι οι ηγέτες αυτού του τύπου δεν φεύγουν όρθιοι από την εξουσία, φεύγουν μόνο ξαπλωμένοι. Αν και ο κύριος Κερίδης είναι μια ευχάριστη έκπληξη, ενώ έχει πολύ καλή πληροφόρηση και οι θέσεις του για τα θέματα εξωτερικής πολιτικής σε σχέση με τις παλιές ακαδημαϊκές του θέσεις είναι πραγματικά εύστοχες, σε αυτή την περίπτωση νομίζω ότι δεν υπάρχει σύνδεση. Δηλαδή, τι πιστεύει, με βάση αυτή την άποψη, η Δύση θα δώσει άφηση αμαρτιών στον Ερντογάν επειδή έκανε επίθεση φιλίας για να του καταπιεί η Δύση, ας πούμε, επιτραπεί η έκφραση μια ότι νοθεία. Στέλνει ένα μήνυμα δηλαδή στη Δύση ότι η επανεκλογή του θα φέρει ξανά την Τουρκία κοντά στις δυτικές συμμαχίες για να ανεχθούν τυχόν νοθείες στις εκλογές. Ακούστε, αυτή όλη η κατάσταση είναι γεγονός ότι δίνει επιχειρήματα σε φίλους της Τουρκίας και στις Βρυξέλλες και στην Ουάσιγκτον, που δυστυχώς συνεχίζουν να υπάρχουν, για να υποστηρίξουν τα συμφέροντα της Τουρκίας. Αυτό είναι γεγονός. Και ότι η Τουρκία υπάρχει πιθανόν να κάνει μία ταλάντωση και πάλι από τη Μόσχα προς την Ουάσιγκτον και τις Βρυξέλλες, και αυτό είναι γεγονός. Αλλά ακόμα και οι φίλοι της Τουρκίας στις Βρυξέλλες και στην Ουάσιγκτον δεν πιστεύουν ότι η Τουρκία θα ξαναγυρίσει στη Δύση. Η Τουρκία του Ερντογάν. Με τους άλλους θα το δούμε. Έκανε ένα ταξίδι ο Κιλισδάρογλου, έδωσε κάποιες υποσχέσεις και στις και στην Ουάσιγκτον και στο Λονδίνο. Υπάρχουν όντως δυτικόφιλοι και δυτικότροποι στη συμμαχία του έθνους, που είναι αυτή του Κιλισδάρογλου. Υπάρχει η συμμαχία που θα κάνει με τους Κούρδους. Αυτό, ναι, μπορεί να δώσει να σηματοδοτήσει μια τάση αλλαγής του γεωπολιτικού προσανατολισμού της Τουρκίας και επιστροφής ξανά προς τη Δύση. Αλλά με τον Ερντογάν ξανά στην καρέκλα της εξουσίας, νομίζω θα ήταν αφελές να πιστεύουμε ότι ο Ερντογάν θα επιστρέψει και πάλι στη Δύση. Είναι το πρόβλημα δομικό, ψυχολογικό για τον Ερντογάν. Θα γυρίσει να πάρει ό,τι θέλει να πάρει και θα ξαναεπιστρέψει στα παλιά του, στη Ρωσία, στην Τεχεράνη, στο Πεκίνο και στην Κεντρική Ασία. Αυτός είναι ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Τουρκίας, όπως έχει αποφασιστεί όχι μόνο από τον Ερντογάν, και από το βαθύ κράτος και από το βαθύτατο κράτος και από την εθνικιστική αριστερά στην Τουρκία. Όλοι λένε να στραφούμε προς αυτές τις πρωτεύουσες. Και γιατί, κύριε Χατζηνικολάου? Η Δύση δεν συμφέρει τον Ερντογάν. Μπορεί να έχει κάποια ωφέλη, όπλα και χρήματα, όμως το θέμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων είναι η αχίλλειος πτέρνα της Τουρκίας. Στρεφόμενη η Τουρκία σε Μόσχα, Τεχεράνη και Πεκίνο, εκεί δεν πρόκειται να τεθεί ποτέ προϋπόθεση η βελτίωση του ζητήματος των ανθρωπίνων δικαιωμάτων για να γίνει οποιοδήποτε βήμα προσέγγισης, ενώ από τη Δύση γίνεται. Και όταν τίθεται αυτό το ζήτημα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, βγαίνει μπροστά το μακράν μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει η Τουρκία, που είναι το κουρδικό. Ξέρετε, υπολογίζουν οι Κούρδοι να πάρουν 100 βουλευτές στις επόμενες εκλογές της 14ης Μαΐου. 100 στις 550.
Αντιλαμβανόμαστε ότι είναι ένας τεράστιος αριθμός. Τώρα, το ενδεχόμενο νοθείας στις εκλογές... Ναι, υπάρχει αυτό. Ξέρω ότι υπολογίζουν οι αντιπολίτευση, έχουν βάλει τον Ημάμογλου, ο οποίος το χειρίστηκε στην Κωνσταντινούπολη, είναι 16 εκατομμύρια η Κωνσταντινούπολη. Θα βάλουν τον Ημάμογλου να κάνουν μηχανισμούς, να έχουν έναν δικηγόρο, αυτός είναι ο στόχος, σε κάθε, πέραν των προβλεπωμένων, σε κάθε κάλπη, πέραν και κάποιους κομματικούς. Οπότε θα γίνονται η διπλοκαταγραφή των ψήφων για να αποφευθεί, αλλά αυτό ξέρετε στην νοτιοανατολική Τουρκία, όπου σε πολλές περιπτώσεις ο στρατός είναι περισσότερος από τους ψηφοφόρους, εκεί πιστεύω ότι είναι δύσκολο να υπάρξει έλεγχος. Βέβαια, είναι δύσκολο. Εκεί θα είναι δύσκολο. Τώρα, η αίσθηση που έχετε είναι ότι αυτό το φλερτ με την Ελλάδα θα κρατήσει ή πρόκειται για παρένθεση και σύντομα θα επανέλθουμε? Καταρχάς, κύριε Χατζηνικολάου, να το δούμε ως θετικό. Γιατί όλοι μιλούσαμε, εντάξει, προσωπικά δεν μιλούσα, αλλά τέλος πάντων όλοι μιλούσαμε και λέγαμε ότι προεκλογικά μπορεί να κάνει κάτι εναντίον της Ελλάδας για να το καρποθεί, να το πιστωθεί στους ψηφοφόρους κτλ. Κάτι τέτοιο δεν υπάρχει πλέον. Από εκεί και μετά η Ελλάδα πρέπει να συνεχίσει απαρέγκλητα το εξοπλιστικό της πρόγραμμα, την συνεννόηση με την Κυπριακή Δημοκρατία. Ο Χριστοδουλίδης είπε να ξαναγεννηθεί το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου. Η αποτροπή είναι η λύση στα προβλήματα που αντιμετωπίζει η Ελλάδα με την Τουρκία και όχι ο κατευνασμός. Ο κατευνασμός σημαίνει ντόμινο υποχωρήσεων στο Αιγαίο και στην Κύπρο. Άρα η Ελλάδα βεβαίως να διαχειριστεί διπλωματικά, για να μην εκτεθούμε και διεθνώς, το ζήτημα αυτό της αλλαγής τάσης της Τουρκίας, όμως τα μάτια μας 14 στην αποτροπή. Μπελαρά, Ραφάλ, Λέοπαρτ, Βάιπερ και ό,τι άλλο έχουμε στη φαρέτρα μας. Αυτά είναι η καλύτερη διπλωματία που έχουμε να κάνουμε και μπορούμε να κάνουμε με την Τουρκία. Ευχαριστώ θερμά τον γνωστό γεωπολιτικό αναλυτή, συγγραφέα και αρθρογράφο, τον κύριο Σάββα Καλεντερίδη.